Η σημερινή εκδήλωσή μας εντάσσεται στα πλαίσια της προσπάθειας που κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ μετά τη Θεσσαλονίκη, μετά το Βελίδιο, να επικοινωνήσει το πρόγραμμά του, τις θέσεις του, να ακούσει τις απόψεις της κοινωνίας, των επαγγελματικών τάξεων, έτσι ώστε να είναι έτοιμος, εξοπλισμένος με όλες τις προγραμματικές θέσεις, αναλυτικά, για να μπορέσει να ανταποκριθεί στην ευθύνη που ο ελληνικός λαός πιστεύουμε θα μας δώσει μετά τις εκλογές, να σχηματίσουμε την κυβέρνηση εθνικής σωτηρίας έτσι όπως την έχουμε σαν στόχο. Η σημερινή μας εκδήλωση εντάσσεται σε αυτά τα πλαίσια. Ο πρώτος τομέας ο θεματικός που σήμερα θα ασχοληθούμε είναι ο τομέας της παραγωγικής ανασυγκρότησης της χώρας με βάση τη μικρή και μεσαία επιχείρηση και τι εμείς νομίζουμε ότι πρέπει να γίνει ώστε να υπάρχει μια ανόρθωση σε αυτό το κομμάτι της οικονομίας. Άλλες θεματικές ενότητες αφορούν ειδικά τα αγροτικά ζητήματα, τον διατροφικό τομέα ο οποίος θα ακολουθήσει. Είναι 7-8 ενότητες που πιάνουν όλο το φάσμα της παραγωγικής ανασυγκρότησης έτσι όπως την εννοούμε εμείς και σιγά σιγά θα κάνουμε αυτό το κύκλο έτσι ώστε να συζητήσουμε, να μιλήσουμε με τον κόσμο, γιατί εμάς μας ενδιαφέρει να ακούμε την άποψη του κόσμου και το πρόγραμμά μας να είναι ένα πρόγραμμα εγγυωμένο και άμεσα εφαρμόσιμο. Σήμερα έχουμε εδώ δύο πολύ εκλεκτούς καλεσμένους. Είναι ο Νίκος Σκορίνης, ο οποίος είναι μέλος του ΔΣ της ΓΕΣΕΒΕ και μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ, και ο Σάββας Σοροπόλης, καθηγητής στο Πάντιο Πανεπιστήμιο και υποψήφιος ευρωβουλευτής με το ΣΥΡΙΖΑ. Παρεμβρίσκεται επίσης και θα πει δύο λόγια ο Νίκος ο Ηλιάδης, ο οποίος είναι μέλος της Γραμματείας της Μαθηματικής Επιτροπής Συμμαθίας και υπεύθυνος για τον τομέα των μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων. Νίκο. Καλησπέρα και από μένα. Να σας ευχαριστήσουμε για την ανταπόκριση στο κάλεσμά μας. Όπως είπε ο Χρήστος, η προσπάθειά μας σήμερα, που έχει ξεκινήσει εδώ και αρκετό καιρό αμέσως μετά την επίσημη παρουσίαση του προγράμματος του κυβερνητικού του ΣΥΡΙΖΑ από τον πρόεδρό μας, τον Αλέξη